που διαλαλεί την πραμάτια του. Φασούλε, τμλάια του βόγρα, φασούλε! Φασούλε, τμήρα τελείρα, φασούλε! Άντε να τσίκε φασούλε τμήρα, άντε! Έχει πέσει πολύ η δουλειά. Οι σκούπες δεν είναι λεφτά για να πάρουμε και για να μας μένουν τα λεφτά. Οι σκούπες είναι μόνο για να βγάζουμε τα έξοδά μας. Που έχουμε κάθε μέρα τα έξοδά μας. Πατάτες, σκούπες, μήλα πολλούνται στους διερχόμενους αυτοκινητιστές σε τιμές που στην Ελλάδα θα φάνταζαν απίστευτα φθηνές. Φτάσαμε στην πόλη Πόγραδετς, που ήταν και το βαθύτερο σημείο προώθησης των ελληνικών στρατευμάτων κατά τη διάρκεια του Ελληνοϊταλικού πολέμου του 1940-41. Με πληθυσμό που φτάνει τις 30.000 κατοίκους, η πόλη του Πόγραδετς, το όνομα της οποίας είναι σλαβικό και σημαίνει κάτω από τη μικρή πόλη, έχει αρχαία ιστορία και κάποτε δέσποζε κατά μήκος της Εγνατίας Οδού. Είναι χτισμένη σε στρατηγικό σημείο στις όχθες της Οχρίδας, της μεγαλύτερης λίμνης των Βαλκανίων. Η επαφή με τη λίμνη Οχρίδα, που μοιάζει με μεγάλη εσωτερική θάλασσα, είναι ίσως και το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του Πόγραδετς. Το υδάτινο στοιχείο προσδίδει στην πόλη ομορφιά, αναψυχή, καθώς και μεγάλες δυνατότητες τουριστικής ανάπτυξης. Πολλοί Αλβανοί μετανάστες επιλέγουν να επιστρέψουν και να ανοίξουν μικρές επιχειρήσεις στην πατρίδα τους. Σε μία από τις πρώτες κρεπερί που άνοιξαν στο Πόγραδετς, συναντήσαμε τον ιδιοκτήτη της, τον Γκένταν Λευτέρ Μανόλη, ο οποίος έζησε 15 χρόνια στην Ελλάδα και μάθε πολλά πράγματα που του είναι χρήσιμα στο νέο του ξεκίνημα. Έφυγα από την Αλβανία το 1995, Μάρτιο 1995, από τα βουνά, όπως οι περισσότεροι Αλβανοί. Λόγω κρίσης στην Αλβανία τότε, και έζησα 15 χρόνια. Το καλύτερο που έχω κάνει στην Ελλάδα ήταν ότι έμαθα να δουλεύω και να μεταχειρίζω σωστά το χρήμα. Ένα από τους λόγους που γυρνάω ξανά στην Αλβανία από το 1995 είναι πάλι η κρίση. Δόξα τω Θεώ, μάθαμε αυτό που πρέπει στην Ελλάδα. Το εκμεταλλεύω στην Αλβανία τώρα. Πιστεύω ότι έχω ένα καλό μέλλον στην Αλβανία. Από εδώ και πέρα ο Θεός βοηθός. Μη με πεσίλ, δύο πεσίλ με γητήρ. Άμα παίζει Ελλάδα, Αλβανία είμαι με Αλβανία. Άμα παίζει Ελλάδα, Αλβανία πάω και με παουτσί. Εντάξει. Το Πόγραδετς έχει κάθε λόγο να ελπίζει σε μια μελλοντική τουριστική ανάπτυξη. Το ίδιο και οι νέοι επιχειρηματίες του, όπως ο Λεωνίδας, που επέστρεψε και αυτός πρόσφατα από την Ελλάδα για να ανοίξει, τι άλλο, ένα γυράδικο. Ήμουνα πολλά χρόνια στην Αθήνα και έμαθα, με βοήθησε πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Με βοήθησε. Έμαθα τη τέχνη μου εκεί πέρα, δούλευα. Τα έχω μάθει εκεί πέρα όλα. Δηλαδή, εμένα με βοήθησε. Μου έδωσε μια τέχνη, μου έδωσε μια έτσι. Και ήρθα εδώ πέρα και άνοιξα το μαγαζί. Γιατί είναι δύσκολα. Και εκεί πέρα είναι πολύ δύσκολα. Γι' αυτό ήρθα εδώ πέρα. Η Αλβανία έχει προχωρήσει πάρα πολύ και μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουν ερεμήσει. Δηλαδή, να βγάλουν και οι Έλληνες αυτή την γνώμη που είχαν παλιά την Αλβανία έτσι. Η Αλβανία έχει προχωρήσει πάρα πολύ και είναι πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Μια πόλη στραμμένη προς τον πολιτισμό της Ευρώπης.
Αυτό συμβολίζει και το μνημείο που είναι τοποθετημένο στον κεντρικό πεζόδρομο της πόλης και ονομάζεται 100 βήματα προς την Ευρώπη, σύμφωνα με τον Μιχάλη Κουτέλη, πρόεδρο του Πολιτιστικού Κέντρου της Νεολαίας του Πόγραδετς. Këtu jemi në një pjesë qendrore të qytetit të Pogradecit. Është një rrugë e re e ndërtuar para 2 vitesh. Qëllimi i kësaj rruge është që kjo është porta hyrëse për në Europë, është një siç duket nga simboli që paraqet kjo portë, është e këndësishme që ty në Europë duhet të kesh shumë parametra, duhet të kesh shumë treguese ekonomik, shoqëror, kulturor. Porta simbol që tregon se si duhet të hyrë në Europë. Me sa duket nga pamja, porta nuk është e drejtë e hapur, por ka një kthes të fortë, do të them që presupozon që duhet të përmbushur shumë gjëra, me qëllim që ti të futesh, ti afrohesh e ti futesh Europës. Këtu janë disa qelsa simbolike që tregojnë që dyert e Europës pa reforma të mëdha janë të mbyllura, kështu që duhen hapur këto qelsa. Ανάμεσα στα 100 σημαντικότερα ονόματα του ευρωπαϊκού πολιτισμού, της επιστήμης και της τέχνης που βρίσκονται σε αυτό το μνημείο, υπάρχουν και ελληνικά, όπως η διάσημη σοπράνο Μαρία Κάλλας και η Μελίνα Μερκούρη. Μελίνα Μερκούρη. Ήταν η πρώτη που έδωσε το πρώτο σημάδι για να έρχουν τα ελληνικά μνημεία στην Ελλάδα. Έχει πολλά σημεία που οι Αλβανοί πρέπει να αλλάξουν την ατροπία τους και στις σκέψεις τους. Αυτό που εμποδίζει εδώ είναι και αυτοί που δεν έχουν βγει στην Ευρώπη, να γνωρίζουν τη αλήθεια που τι έχει η Ευρώπη, τι την έχει κάνει την Ευρώπη να είναι μαζεμένη και να είναι ενωμένη. Που εμείς δεν το γνωρίζουμε και τώρα λόγω της παλιάς πολιτικής που είχαμε πριν το 1990 και τώρα. Nëse ka vonesa, ato janë njerëzore, ndoshta edhe për shkak të politikës aktuale. Gjithsesi, populli shqiptar është me shpirt, me zemër dhe me mendje dhe me nivel inteligjent në Europë, në mes të Europës madje. Unë nuk e kuptoj pse në 2011 ne jemi ende jashtë Europës. Πιστεύω είμαστε έτοιμοι. Έχουμε και εμείς τα δικά μας τα καλά. Τα δικά μας τα καλά. Είμαστε ένα λαό που αρπάζουμε γρήγορα αυτό που έχει η Ευρώπη. Αρπάζουμε πολύ εύκολα και το ζούμε εύκολα.